Εμείς έχουμε κάνει μια σειρά από συγκεκριμένα βήματα για να μπορούμε να ανταποκρινόμαστε στις ανάγκες που έχει μια χώρα που έχει ένα τόσο διευρυμένο τουριστικό κλάδο. Άρα εμείς έχουμε κάνει τρία συγκεκριμένα πράγματα. Έχουμε ξεκινήσει μια διαδικασία για την αύξηση του δυναμικού του σώματος επιθεώρησης εργασίας. Δημιουργήσαμε επιπλέον οργανικές θέσεις. Έχουμε μια διαδικασία κάλυψης των οργανικών θέσεων μέσω της κινητικότητας και μέσω του ΑΣΕΠ, που στο τέλος της ημέρας θα μας δώσει ένα δυναμικό περίπου 950 επιθεωρητών στο ΣΕΠΕ, από τους 700 περίπου που ήταν το 2015. Αυτό είναι το ένα. Το δεύτερο είναι ότι ειδικά για τον τουρισμό δημιουργήσαμε την Περιφερειακή Διεύθυνση Αιγαίου. Αυτό σημαίνει ότι έχουμε τη δυνατότητα να παρακολουθούμε από κοντά πώς εξελίσσεται η κατάσταση στην νησιωτικότητα. Έχουμε τη δυνατότητα να βγάζουμε ένα σχεδιασμό και να χαράσουμε στρατηγική για τον νησιωτικό χώρο. Και το τρίτο, που θεωρώ ότι είναι σημαντικό, επειδή υπάρχει ανάγκη και υπήρχε ανάγκη και κάθε χρόνο έχουμε συνεργεία ελεγκτών από την Υπηρεσία Ειδικών Επιθεωρητών που επισκέπτονται και κάνουν ελέγχους σε τουριστικές περιοχές, αυξήσαμε το δυναμικό αυτής της υπηρεσίας κατά 10 άτομα. Άρα έχουμε μια δυνατότητα να συνδράμουμε και περιπτώσεις όπου, όπως εδώ στην ΚΟ, υπάρχει Καλή ανάγκη. ζήτημα. Εμείς κάνουμε, νομίζω, δύο μεγάλα βήματα τα οποία μπορούν να βοηθήσουν και η εμπειρία δείχνει ότι θα βοηθήσουν. Το πρώτο βήμα είναι ότι τη Δευτέρα ολοκληρώνουμε μια διαδικασία απολογισμού ενός πιλωτικού προγράμματος που κάνουμε για τη στόχευση των ελέγχων. Τι σημαίνει στόχευση των ελέγχων? Σημαίνει ότι μέσα από τα πληροφοριακά μας συστήματα και μέσα από τα δεδομένα που έχουμε από το εργάνι, όπου μπαίνουν οι εργοδότες και δηλώνουν τις εργασιακές σχέσεις, τις προσλήψεις, τα ωράρια, τους μισθούς, μπορούμε να επιλέγουμε και να στοχεύουμε επιχειρήσεις που έχουν, τουλάχιστον έτσι όπως βλέπουμε μέσα από τα πληροφοριακά μας συστήματα, να το πω για να το καταλάβει ο κόσμος, ύποπτη συμπεριφορά. Δηλαδή, για παράδειγμα, επιχειρήσεις που έχουν πολύ υψηλή μερική απασχόληση. Ενώ δουλεύουν, ας πούμε, κανονικά, μας εμφανίζουν πολλούς εργαζόμενους δηλωμένους σε 4 ώρα. Επομένως, εμείς προσπαθούμε οι έλεγχοι και δράσεις που κάνουμε να είναι σε επικοινωνία και σε επαφή και σε συνεργασία με τα συνδικάτα, να είναι σε επικοινωνία με τους εργαζόμενους, να μπορεί ένας εργαζόμενος με ένα τηλέφωνο του 15512 να κάνει μια ανώνυμη καταγγελία, να μας δώσει την εικόνα του ποια είναι τα προβλήματα που αντιμετωπίζει, τι συμβαίνει στο χώρο δουλειά του, και άρα να μας δώσει τη δυνατότητα να είμαστε κι εμείς πιο καλοί, πιο ενημερωμένοι, πιο στοχευμένοι στον έλεγχο που θα κάνουμε. Και επομένως μιλάμε για μια διαδικασία όπου βήμα-βήμα χτίζουμε την ανάσχεση μιας πορείας που είχε γίνει σε εργασιακά. Θεωρώ όμως ότι έχουν γίνει σημαντικά βήματα. Όταν η βιωτική εργασία έχει μειωθεί από το 20 στο 8,9% το διάστημα 2014-2018, αυτό θεωρώ ότι είναι σημαντικό βήμα και έχει αντίκτυπο στις ζωές των ανθρώπων. Όταν μέσα από τους ελέγχους που κάναμε για την υπερορία και την υπερεργασία βάλαμε κάνοντας τα ωράρια και πλέον έχουμε 6 εκατομμύρια ώρες υπερεργασίας, που με την προηγούμενη κατάσταση και το προηγούμενο καθεστώς δεν δηλώνονταν πουθενά, τις βλέπουμε να υπάρχουν, τις βλέπουμε άρα να είναι πληρωμένες και να αντιστοιχούν σε εισοδήματα επιπλέον των εργαζομένων, είναι κάτι που όντως είναι θετικό. Όταν έχουμε μέσα από την εφαρμογή και την επέκταση της κλαδικής σύμβασης σε ξενοδοχεία μία κατά μέσο όρο αύξηση των μηνιαίων αποδοχών των εργαζόμενων κατά 103 ευρώ, αυτό είναι σημαντικό βήμα. Άρα έχουν γίνει βήματα. Δεν μπορούμε να πούμε ότι η κατάσταση στην αγορά εργασίας είναι καλή. Σίγουρα όμως είναι καλύτερη από αυτή που ήταν 4 χρόνια πριν. Και το μεγάλο ζητούμενο, εμείς και βρισκόμαστε σε αυτή τη συγκυρία, δεν είναι να πείσουμε τον κόσμο ότι όλα είναι καλά, είναι να του πούμε ότι έχουν γίνει αυτά τα βήματα, ότι σκοπό μας είναι να κάνουμε ακόμα περισσότερα και είναι στο χέρι των πολιτών μέσα από την επιλογή τους να μας δώσουν αυτή τη δυνατότητα. Στη σημερινή ενημέρωση που είχε τον προϊστάμενο του ΣΕΠΕΚΟ, εκτός από την υποστελέχωση, τι άλλα ζητήματα σας έχει θέσει, αν και αν είναι φυσικά ανακοινώσιμα. Κοιτάξτε, εμείς έχουμε μια διαρκή συζήτηση γιατί είναι πολύ σημαντικό να ακούς. Είναι πάρα πολύ σημαντικό να ακούς τι έχουν να σου πούν οι άνθρωποι που κάνουν πραγματικά τη δουλειά.
Και μέσα από αυτή τη συζήτηση βγαίνουν και πράγματα τα οποία αύριο μεθαύριο μπορεί να γίνουν κινήσεις στο εσωτερικό της υπηρεσίας, μπορεί να γίνουν νομοθετικές παρεμβάσεις, μπορεί να γίνουν μια σειρά από πράγματα. Επομένως, κοιτάμε να έχουμε μια ουσιαστική συζήτηση για το πώς μπορεί να γίνει η δουλειά της υπηρεσίας καλύτερη. Πέρα από τις δύο θέσεις που θα έρθουμε σαν ΣΕΠ και κινητικότητας μόνιμες για την υπηρεσία στην ΚΟ, πέρα από την υπηρεσία των ειδικών επιθεωρητών που έχει κάνει ήδη τον προγραμματισμό της, επαναφέραμε το θεσμό των αποσπάσεων για τους θερινούς μήνες. Αυτό σημαίνει ότι στην ΚΟ για το μήνα Ιούλιο και για το μήνα Αύγουστο θα έρθει ένας επιθεωρητής, ένας για το μήνα Ιούλιο και ένας για το μήνα Αύγουστο, για να συνδράμει την τοπική υπηρεσία. Και για να γίνονται προφανώς και έλεγχοι. Για να βρίσκεται έξω, να πραγματοποιεί ελέγχους και όπως καταλαβαίνετε, όσο μεγαλώνουν οι ανάγκες για ελέγχους, όσο μεγαλώνουν οι ανάγκες για να είμαστε εκεί που ενδεχομένως να υπάρχουν προβλήματα, τόσο και εμείς προσπαθούμε να βρούμε τρόπους και να εργοποιήσουμε δυνατότητες για να είναι το ΣΕΠ από πλευρά των εργαζομένων.